Εντάξει, θέλεις να μιλήσουμε με το πώς επίδειξα από την νομική στην αγγλική, ας πούμε. Δυστυχώς απέτυχα για 3 μόρια. Αλλά πέρασα 4η στην νομική πανελλαδικά. Οπότε εντάξει, αναγκάστηκα να πάω. Δεν γινόταν ξανά οι γονείς μου να με στείλουν φροντιστήρια. Ή όπως σήμερα, ας πούμε, τα παιδιά έχουν άλλες δυνατότητες, έτσι. Μπορείς να τους στείλεις στο εξωτερικό, να κυνηγήσουν το όνειρό τους. Αυτά ήταν δύσκολα εκείνες τις εποχές. Οπότε αναγκάστηκα να ολοκληρώσω εκείνο και μετά να κυνηγήσω το όνειρό μου. Ναι, ο στόχος μου ήταν πάντα η αγγλική φιλολογία. Έχω ένα πτυχίο στα χέρια μου της νομικής, αλλά έχω και έναν πόθο μέσα μου να κυνηγήσω το όνειρό μου, να κάνω αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά έχω ολοκληρώσει τις σπουδές μου. Έτσι, προσπαθώ να μην αφήσω τίποτε στη μέση. Ολοκληρώνω τις σπουδές μου και συνεχίζω ακολουθώντας το όνειρό μου. Η διαδρομή για να ακολουθήσεις το όνειρο. Το θέλω πολύ. Δεν υπάρχει κάτι άλλο, το θέλω πολύ. Όπου υπάρχει ένα θέλω πολύ, μπορεί να γίνει. Δηλαδή έστησα ένα φροντιστήριο σε 13 ημέρες. Ήταν απίστευτο, δεν μπορείς να το πιστέψει κανείς ότι θα γίνει. Εγώ όμως το πίστευα και ήξερα ότι θα πρέπει μέσα σε 1,5 μήνα να ξεκινήσει να λειτουργεί. Γιατί ήδη είχα αργήσει μέχρι να βρω το χώρο, να το νοικιάσω, να κάνω όλες τις διαδικασίες. Εγώ το ήθελα πολύ και αφού το ήθελα πολύ το έκανα. Θα το κάνεις όπως και να έχει, όσα εμπόδια και αν σου παρουσιαστούν. Εμένα μου παρουσιάστηκαν πάρα πολλά τότε. Πίστεψα εγώ πάρα πολύ και αποτελούσα και κινητήρια δύναμη για όλους τους υπόλοιπους. Impossible is nothing. That's true. Γενικά έχω καταλάβει στη ζωή, όταν θέλεις κάτι πάρα πολύ, θα βρεις τρόπο να το πετύχεις. Δεν μπορεί να σε κάμψει καμιά δυσκολία. Η νέα γενιά δεν προοδεύει γιατί φταίμε εμείς οι γονείς. Η δική μου γενιά κυρίως. Η δική μου γενιά, από τη δική μου γενιά ξεκίνησε και ολοένα χειροτερεύει. Γιατί εμείς δεν ήμασταν προνομιούχοι. Είχαμε γονείς οι οποίοι εργαζόταν πάρα πολύ σκληρά για να μας προσφέρουν όσα μπορούσαν να μας προσφέρουν. Όμως οι άνθρωποι δεν γνώριζαν γράμματα. Δεν είχαν χρόνο να ασχοληθούν μαζί μας. Ήρθαμε λοιπόν εμείς οι οποίοι τελειώσαμε το πανεπιστήμιο με τη θυσία των γονέων μας, θυσιάστηκαν οι γονείς μας για να τελειώσουμε εμείς τις σπουδές μας, για να μας στηρίξουν. Και εγώ προσωπικά σκεφτόμουν θα δώσω στα παιδιά μου ό,τι όσο περισσότερο μπορώ από άποψη γνώσης, για να πετύχουν περισσότερα πράγματα. Δίναμε τη γνώση με αποτέλεσμα να έχουμε μια γενιά η οποία δεν μπορεί να σκεφτεί μόνη της. Τα περιμένει όλα έτοιμα από εμάς, δεν μπορεί να σκεφτεί. Εμάς, εκείνες οι συνθήκες μας έκαναν πάρα πολύ καλό. Γιατί επιλύοντας συνεχώς προβλήματα, χωρίς τη βοήθεια κάποιων άλλων, μπορέσαμε να τα καταφέρουμε. Και συνέχεια λέμε, υπάρχει ένας τρόπος να βρω λύση και σε αυτό το πρόβλημα. Και συνέχεια σκέφτομαι. Ενώ οι νέοι σηκώνουν τα χέρια. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό, δεν ξέρω πώς να το κάνω. Δεν μπορεί με αυτή την τεχνολογία που υπάρχει γύρω μας αυτή τη στιγμή ένας νέος με το smartphone, tablet, υπολογιστές, δεν ξέρω πού έχουμε φτάσει, να λέει ότι δεν μπορώ να σκεφτώ και να καταφέρω πράγματα. Νομίζω ότι γενικά οι γονείς σήμερα κυνηγάνε το χρήμα. Νομίζουν ότι με το χρήμα θα εξασφαλίσουν την ποιότητα ζωής των παιδιών τους. Και είναι λάθος. Μεγάλο λάθος. Κυνηγώντας το χρήμα έχουν χάσει πολύ σημαντικά πράγματα όσον αφορά τα παιδιά. Το χρήμα, όχι, δεν φέρνει την ευτυχία. Σου κάνει καλύτερη τη ζωή, έτσι, αλλά η ζωή είναι μικρές απλές στιγμές. Δεν είναι αυτά τα πολύ μεγάλα που μπορεί να έχουμε εμείς στο μυαλό μας. Να πάρω το ωραίο αυτοκίνητο, το ωραίο σπίτι. Η ευτυχία είναι οι σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων. Έχουμε χάσει τη ζεστασιά ο ένας απέναντι στον άλλον. Δεν νοιαζόμαστε ο ένας για τον άλλον. Έχουμε γίνει σκληροί. Μεγάλη απογοήτευση. Όχι, δεν είναι θέμα, δεν είναι απεσιόδοξο μήνυμα. Όταν αναγνωρίζουμε κάτι και βλέπουμε ότι το κάνουμε λάθος, έτσι, προχωράμε μπροστά. Εάν δεν δούμε ποιοι έχουμε γίνει, και ειδικά εμείς οι Έλληνες,
έχουμε ξεχάσει ότι είμαστε Έλληνες. Δεν ξέρω τι νομίζουμε ότι είμαστε Ευρωπαίοι, δεν ξέρω τι είμαστε. Πάντως έχουμε ξεχάσει ότι είμαστε Έλληνες και όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που είχαν οι Έλληνες. Και που τα έχουμε κληρονομήσει και θα έπρεπε να είμαστε καλύτεροι. Από τη στιγμή που εξελισσόμαστε ως γενναίες, θα έπρεπε να είμαστε πολύ καλύτεροι. History repeats itself. Όποιος μελετάει καλά την ιστορία, μπορεί να είναι μπροστά σε γεγονότα. Και δυστυχώς η νεολαία σήμερα δεν γνωρίζει ιστορία. Και όχι μόνο δεν γνωρίζει, το σχολείο κάνει πολύ κακό πάνω σε αυτό το τομέα. Εάν ακούσεις μαθητές μου, το μεγαλύτερο ποσοστό, το πρώτο πράγμα που μισεί είναι η ιστορία και το δεύτερο είναι η γλώσσα. Πώς θα πάμε μπροστά? Εάν δεν μελετήσεις τη γλώσσα, πώς θα τη μάθεις? Πρέπει να τη μελετήσεις για να μπορείς να μιλάς σωστά. Η γνώση χτίζεται λιθαράκι, λίγο. Απομακρύνεστε από τη διαδικασία της μάθησης ως γενιά, ναι, αλλά ξέρεις τι, δεν είναι και εντελώς δική σας ευθύνη. Το εκπαιδευτικό σύστημα παίζει μεγάλο ρόλο. Το εκπαιδευτικό σύστημα, οι δάσκαλοι, οι διανοούμενοι. Αυτή τη στιγμή οι διανοούμενοι δεν έχουν σταθεί στο ύψος των περιστάσεων. Δεν βοηθάνε τους νέους. Τους απασχολούν όλους πόσα χρήματα θα πάρουν στο τέλος του μήνα. Μερικά επαγγέλματα δεν μπορείς να τα δεις ως επαγγέλματα. Μπορεί να λέμε είναι επάγγελμα, είσαι γιατρός, είναι επάγγελμα. Είναι και λειτουργήμα. Και για μένα πάνω απ' όλα είναι λειτουργήμα. Δάσκαλος είναι λειτουργήμα. Από εκεί είναι η βάση. Από το δάσκαλο ξεκινάνε όλα. Για να έχεις έναν πετυχημένο γιατρό, έχεις έναν πετυχημένο δάσκαλο πρώτα. Και επίσης ο δάσκαλος πρέπει στα μάτια των μαθητών του να βρίσκει το δάσκαλο. Πρέπει να αγαπάει αυτό που κάνει και να παίρνει από τους μαθητές. Εάν δεν μπορείς να το κάνεις, θα πρέπει να παραμερίσεις, να κάνεις κάτι άλλο και να πάει κάποιος άλλος που το αγαπάει. Εγώ έχω πει στους μαθητές μου να με κρίνουν και μένουν με το στόμα ανοιχτό. Πρέπει να με κρίνετε για να γίνομαι καλύτερη. Μπορώ να κάνω ένα πράγμα, μπορεί να το κάνω 1000 φορές, 1 εκατομμύριο φορές, όμως την τελευταία φορά, σε εκείνο το συγκεκριμένο μαθητή, σε εκείνη τη συγκεκριμένη τάξη, να μην μπορεί να περάσει αυτό το οποίο μπορεί να το έχω κάνει 1000 φορές. Και αυτός ο μαθητής να θέλει κάτι άλλο. Πρέπει να μου το πει. Και να μου πει ότι σήμερα ξέρεις αυτό δεν μου άρεσε, πρέπει να το κάνεις διαφορετικά. Και εγώ πρέπει να προσπαθήσω πάρα πολύ να σταθώ στο ύψος και να ανταποκριθώ στις προσδοκίες του. Γιατί στην ουσία εγώ τον προετοιμάζω για το μέλλον και είμαι εγώ το πρότυπό του. Αν εγώ κυνηγάω το χρήμα και εγώ βαριέμαι να γίνομαι καλύτερος, δεν πειράζει, καλός είμαι και έτσι. Δεν πάμε πουθενά. Η σωστή παιδεία είναι να είσαι ευγενής. Το κυριότερο. Σήμερα δεν είμαστε ευγενείς. Να νοιάζεσαι για τον άλλον. Να είσαι ευγενής. Να έρχεσαι στη θέση του. Να σκέφτεσαι αυτό που πειράζει σε σένα, να μην το κάνεις στον άλλον. Όχι να μάθουμε γράμματα. Αυτό είναι σε δεύτερο χρόνο. Να μην πετάμε τα σκουπίδια στους δρόμους. Να σκεφτόμαστε να κάνουμε ανακύκλωση. Αλλά γενικά να είμαστε ευγενείς και ο ένας προς τον άλλον. Λες σε κάποιον καλημέρα και συγκυρίζεσαι και κοιτάζει έτσι. Και λες καλημέρα. Δεν ξέρω, καλημέρα. Απλά. Και έναν να σώσουμε, σωθήκαμε. Και έναν να σώσουμε, σωθήκαμε. Αυτό το πιστεύω ακράδαντα. Τουλάχιστον θα ξεκινήσουμε από κάτι. Από έναν. Ο ένας θα γίνουν 2. Οι 2 θα γίνουν 3. Αυτός ο ένας θα κάνει παιδιά. Θα τους δώσει παιδεία, φιλοδοξίες, στόχους. Θα αλλάξει η ζωή του. Θα έρθουν 2 παιδιά. Αυτοί οι 2 θα κάνουν άλλα. Δηλαδή, θα αρχίσουμε να σκεφτόμαστε λίγο διαφορετικά. Μέσα στην κρίση έχουμε γίνει χειρότεροι από αυτό που ήμασταν. Έχουμε και ένα άλλο κακό. Πάντα φταίνε οι άλλοι γύρω μας. Δεν φταίμε ποτέ εμείς. Αρνούμαστε να κάνουμε αυτοκριτική. Τρομερό λάθος. Δεν μπορείς να προχωρήσεις παρακάτω όταν δεν κάνεις αυτοκριτική. Και κατά αυτόν τον τρόπο αρχίζουμε και λέμε ψέματα και στον ίδιο μας τον εαυτό. Λέγοντας ψέματα στον εαυτό σου,
πού θα πας, δεν μπορείς να πας πουθενά. Αν μπορούσα να φωνάξω κάτι στον κόσμο, να ξαναανακαλύψουμε τον άνθρωπο μέσα μας. Έχουμε προσκολληθεί πάρα πολύ στα υλικά αγαθά και έχουμε αφήσει τον άνθρωπο πίσω μας.